Καλησπέρα και καλώς ήρθατε για άλλη μια φορά στο Photoshop στα ελληνικά. Είμαι ο Chris και σήμερα θα δούμε ένα πολύ εύκολο εφέ το οποίο έχει ζητηθεί πραγματικά από πάρα πολύ κόσμο. Πώς μπορούμε να βάλουμε το εφέ της αντανάκλασης του φακού, του φωτογραφικού φακού σε μια φωτογραφία, αυτό που κοινώς ονομάζεται lens flare. Και υπάρχουν διαφορετικοί λόγοι γιατί ο καθένας θέλει να βάλει το εφέ αυτό. Κάποιοι φωτογράφοι το κάνουν αποκλειστικά και μόνο για καλλιτεχνικούς λόγους, για να δημιουργήσουν κάποιο εφέ για κάποιον κατάλογο μόδας ή για ένα καλλιτέχνη, για το εξώφυλλο ενός δίσκου του κτλ. Ένας άλλος λόγος, με συγχωρείτε, είναι επειδή θεωρείται πως οι φωτογραφικοί φακοί που είναι υψηλής αξίας, που κοστίζουν δηλαδή πολλά χρήματα, δημιουργούν το εφέ αυτό στις φωτογραφίες, το οποίο και πάλι θεωρείται καλλιτεχνικό και το οποίο έχει κάποια χρήση στο να φωτίζει διαφορετικά σημεία στη φωτογραφία και να δημιουργεί διάφορα εφέ. Χωρίς να πολυλογώ, θα σας δείξω πώς μπορούμε να το δημιουργήσουμε. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Θα πάω και θα επιλέξω Filter, Render και στη συνέχεια Lens Flare και θα δείτε στο παράθυρο που ανοίγει υπάρχει το Preview Window, όπου υπάρχει ένας σταυρός. Ο σταυρός αυτός στην ουσία αντιπροσωπεύει το σημείο το οποίο θα βάλουμε το εφέ. Οπότε πατώντας στην φωτογραφία θα δείτε πως αλλάζει το εφέ και εγώ θα επιλέξω σήμερα να το βάλω επάνω από τον ήλιο που δει, για να δημιουργήσω το εφέ αυτό το διαγώνιο εδώ, όπως βλέπετε στην φωτογραφία κάτω. Στη συνέχεια η φωτεινότητα της αντανάκλασης θα το αφήσω στο 100% και ο τύπος του φακού βλέπετε πως έχουμε να επιλέξουμε από 50 με 300 mm, 35 mm, 105 και η prime φακή, αυτή η κινηματογραφική, με συγχωρείτε. Συνήθως οι φακοί που υπάρχουν στις κάμερες τις ψηφιακές είναι μεταξύ 50 και 300 mm, οπότε για να φανεί πιο ρεαλιστικό θα το αφήσουμε στην πρώτη επιλογή και θα πατήσουμε OK. Βλέπετε πως έχει δημιουργηθεί το εφέ αυτό. Εδώ είναι ο ήλιος που δει και εδώ προς τα πάνω έχω βάλει εγώ το εφέ και αντανακλά διαγωνίως προς τα κάτω δεξιά. Το μόνο πρόβλημα με αυτό είναι πως εάν αποθηκεύσω την φωτογραφία έτσι, θα την έχω με αυτό το εφέ μόνιμα, δηλαδή θα χάσω την αρχική φωτογραφία. Εγώ προσωπικά θέλω να κρατάω αρχεία από όλες τις φωτογραφίες μου, οπότε προτιμώ να έχω κάθε τι εφέ σε ένα δικό του διαφορετικό layer. Και για τον λόγο αυτό θα πάω και θα κάνω Edit, Undo και θα βάλω το εφέ αυτό σε ένα δικό του layer. Κάνοντας Layer, New, Layer, πατήστε OK και θα γεμίσουμε το layer αυτό με μαύρο χρώμα πηγαίνοντας στο Edit, Fill και επιλέγοντας Black ή Foreground Color, με την προϋπόθεση πως το χρώμα σας εδώ είναι ήδη επιλεγμένο σε μαύρο. Πατήστε OK, πηγαίνετε και πάλι στο Filter και πατήστε Lens Flare. Και τι κάνει αυτό? Στην ουσία επαναλαμβάνει το τελευταίο εφέ που έχετε βάλει στη φωτογραφία, χωρίς δηλαδή να πάτε και να μπλέξετε και να προσπαθείτε να βρείτε πού ακριβώς, σε ποιο σημείο είχατε βάλει το εφέ, χωρίς να βλέπετε την φωτογραφία. Στη συνέχεια πηγαίνουμε και αλλάζουμε το blending mode από normal σε screen και βλέπετε πως έχει δημιουργηθεί πλέον το ίδιο εφέ, με τη διαφορά ότι είναι στο δικό του layer, οπότε μπορώ να το κρύψω και να το εμφανίσω όποτε θέλω και να αποθηκεύσω την φωτογραφία σαν αρχείο του Photoshop, έτσι ώστε να την έχω με οποιαδήποτε επιλογή μου αρέσει. Εάν νομίζετε πως είναι αρκετά εμφανές, πολύ απλά χαμηλώστε λίγο το opacity μέχρι εκεί που σας ικανοποιεί το εφέ αυτό. Και όπως βλέπετε η φωτογραφία χωρίς το εφέ είναι κάπως πιο σκοτεινή εδώ στο πρόσωπο του άντρα, ενώ με το εφέ βλέπετε πως βλέπουμε κάποιες λεπτομέρειες του προσώπου του. Και σας είπα, αυτή είναι η τεχνική μπορεί να χρησιμοποιηθεί από πολλούς φωτογράφους για να δημιουργήσουν κάποιο συγκεκριμένο εφέ ή απλά δημιουργείται τυχαία από τον φωτογραφικό φακό στην κάθε κάμερα. Σε κάποιους αρέσει, σε κάποιους δεν αρέσει. Εγώ είμαι υπέρ της τεχνικής αυτής, μου αρέσει και θέλησα να σας τη δείξω, μιας και έχει ζητηθεί πραγματικά από πάρα πολύ κόσμο και είναι πολύ εύκολη.
Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθείτε τα μαθήματα, το εκτιμώ πραγματικά και θέλω να σας ευχαριστήσω για την υποστήριξή σας και να σας ευχηθώ μια καλή εβδομάδα. Θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια χαρά σε όλους.